Πρέπει να ήμουν γύρω στα 19 όταν ξεκίνησαν όλα. Είχαμε κανονίσει με μια παρέα να πάμε σε ένα πάρτι και έτσι, επειδή ξέραμε ότι θα πιούμε, δεν πήραμε μεταφορικό μέσο με σκοπό να γυρίσουμε μεταξύ. Το πάρτι ήταν τέλειο, περάσαμε όλοι υπέροχα, ήπιαμε όλοι. Οπότε όταν ήρθε η ώρα να αποχωρήσουμε, ήμασταν 3 άτομα και βγήκαμε έξω να βρούμε ταξί. Εκείνη την ώρα ήρθε ένας γνωστός μας, ο οποίος τύχαινε να παίζει μουσική εκείνο το βράδυ, ήταν ο DJ, ο οποίος ήταν απόλυτα νηφάλιος, μας φάνηκε. Και ο λόγος που φαινόταν νηφάλιος σε εμάς ήταν επειδή είχε καταναλώσει, από ό,τι είπαν, και κοκαίνη. Και μας λέει: μην ξοδεύεστε, θα σας πετάξω εγώ με τα μάξι. Και μας πέταξε. Όχι στα σπίτια μας, σε μία μάντρα στην παραλιακή, στη Λεωφόρο Ποσειδώνος. Έτρεχε με υπερβολική ταχύτητα και παρόλες τις παρακλήσεις μας να σταματήσει, απλά δυνάμωνε τη μουσική και έτρεχε περισσότερο. Το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι είναι ότι κοιτούσα τα πόδια μου. Μου εξήγησαν οι ψυχολόγοι αργότερα ότι αυτό το κάνουμε όταν φοβόμαστε. Μετά υπάρχει ένα μπαμ το οποίο το θυμάμαι αμυδρά. Θυμάμαι να ξυπνάω μέσα σε ένα ασθενοφόρο με έναν γιατρό να με κρατάει κάπως έτσι και να μου λέει: μη φοβάσαι, είμαι εγώ εδώ, δεν θα πάθεις τίποτα, μην κουνιέσαι, μην είναι ακίνητη κλπ. Μετά πάλι blackout. Στη συνέχεια θυμάμαι να ξυπνάω σε ένα κρεβάτι νοσοκομείο, δεν έβλεπα καλά, ήμουν ζαλισμένη και άκουγα γιατρούς, νοσοκόμους, δεν ξέρω τι ακριβώς, να λένε ότι πάρτε την από εδώ, αυτή θα μείνει ανάπηρη. Με τα πολλά είχα σπάσει σπονδυλική στήλη. Στην αρχή τους έκανε εντύπωση το ότι είμαι ζωντανή, γιατί το σπάσιμο ήταν κοντά στην αναπνευστική οδό και για χιλιοστά θα είχα πεθάνει. Και μετά είχαμε το ρίσκο της επέμβασης που υπήρχε μεγάλη πιθανότητα να μείνω ανάπηρη από το λαιμό και κάτω. Η επέμβαση τελικά πέτυχε. Στην αρχή στο νοσοκομείο δεν ένιωθα και πολλά γιατί μου είχαν μορφίνη μόνιμα στη φλέβα, οπότε δεν είχα πόνους. Θυμάμαι ότι ερχόντουσαν οι φίλοι μου να με δουν και ότι εκεί που μιλούσαμε με έπαιρνε ο ύπνος. Κάποια στιγμή ζήτησα να κοιτάξω τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Δεν ήθελαν να τον κοιτάξω, αλλά τελικά με τα πολλά μου τον έφεραν και εκεί έπαθα το πρώτο σοκ. Το δεύτερο σοκ το έπαθα όταν πήγα στο σπίτι, που ακόμα και το να σηκωθώ και να πάω τουαλέτα για μένα ήταν άθλος. Η πόλη ήταν φοβερή, γιατί δεν είχα μόνο, είχα σπάσει και το χέρι μου, το οποίο μου βάλανε μια λάμα ανάποδα και μου κόψαν το κερκιδικό νεύρο, οπότε το χέρι μου ήταν ανάπηρο για πολύ καιρό. Έκανα επίπονες φυσιοθεραπείες, αλλά με καμία βελτίωση. Είχα χτυπήσει και το αριστερό μου πόδι, είχα σπάσει κλείδα, δόντια, είχα διάφορα χτυπήματα. Και τα άλλα παιδιά που ήταν στο αμάξι χτυπήσανε πολύ. Ο μπροστινός έχασε όλα του τα δόντια, χρειάστηκε πλαστικές στο πρόσωπο. Το παιδί που ήταν δίπλα μου χτύπησε πάρα πολύ σοβαρά στο κεφάλι. Ο οδηγός την έβγαλε με μια ελαφριά διάστηση και ένα σπάσιμο λεκάνης, ο οποίος δεν μας ζήτησε ποτέ συγγνώμη. Ούτε μία συγγνώμη. Πάμε παρακάτω. Όταν πέρασε ο καιρός και κατάφερα να σταθώ στα πόδια μου, αντιμετώπιζα και τον κοινωνικό ρατσισμό, γιατί θυμάμαι το πρώτο καλοκαίρι που κατέβηκα στο εξοχικό μου και ήθελα να πάω για μπάνιο, επειδή είχα ράματα στο σώμα μου, με κοιτούσαν και λέγανε «Ιου, πώς είναι έτσι αυτή» και άλλα τέτοια χαριτωμένα. Οπότε νιώθα άσχημα, είχα αρχίσει να γίνομαι καταθλιπτική και μετά ξεκίνησαν και οι κρίσεις πανικού, που ναι, ήταν επόμενο μετά από τέτοιο σοκ και τέτοια πίεση, ο οργανισμός να ξεσπάσει κάπως έτσι. Ταλαιπωριόμουν με κρίσεις πανικού, πήγαινα σε θεραπευτές, μου έδιναν χάπια, φάρμακα και άλλα φάρμακα. Τέλος πάντων, μετά από κάποια χρόνια κατάφερα να τις ξεπεράσω μόνη μου, με τη βοήθεια ενός ψυχολόγου.
και τώρα ευτυχώς έχω απαλλαγή από αυτό το πολύ κακό σύμπτωμα. Έλεγα λοιπόν πριν ότι ο οδηγός δεν μας ζήτησε ούτε μία συγγνώμη. Και σκέφτομαι αυτό, ποιος θα ενδιαφερθεί για τον εαυτό σου αν δεν το κάνεις εσύ? Κανένας άλλος. Είσαι υπεύθυνος για τον εαυτό σου. Είσαι υπεύθυνος να δώσεις τον εαυτό σου να καταλάβει ότι τιμόνι και αλκοόλ μαζί δεν πάνε, δεν ταιριάζουν, πώς το λένε. Θέλεις να βγεις, να πας κάπου να πιείς? Άσε το μεταφορικό σου μέσα στο σπίτι. Είναι κάποιος που προσφέρεται να σε γυρίσει? Stick to the plan. Γύρνα στο σπίτι σου μεταξύ. Δεν ξέρεις αν έχει καταναλώσει κάποιες άλλες ουσίες και σου φαίνεται σε έναν νηφάλιος, αλλά στην πραγματικότητα είναι λάσπη. Αν δεν σου κάνουν όλα αυτά που σου ανέφερα ως τώρα και δεν σε νοιάζει η ζωή σου, οπότε θα βγω έξω και θα γίνω σκνίπα και θα πάρω μετά τα μάξι μου να οδηγήσω, σκέψου και το άλλο, ότι πρέπει να σεβόμαστε τον συνάνθρωπό μας. Τι θα γίνει, για παράδειγμα, αν εσύ μεθυσμένος οδηγώντας χτυπήσεις μία έγκυο γυναίκα? Στερήσεις από μία ζωή προτού να δει το φως του ηλίου την αγκαλιά της μαμάς του. Ζήσε μετά με αυτές τις τύψεις. Υπάρχουν πολλές φορές που μπορεί να πούμε «Έλα μωρέ, σε μένα θα συμβεί». Είμαι εδώ και στο λέω, συνέβη σε μένα. Έχασα πολύτιμο χρόνο από τη ζωή μου, πέρασα αφόρητους πόνους. Υπάρχουν μέρες που υποφέρω πολύ και χρειάζομαι παυσίπονο. Πρέπει συνέχεια να γυμνάζομαι για να κρατάω τη μυϊκή μου μάζα δυνατή, ώστε να μην έχω τόσο έντονους σκελετικούς πόνους. Οπότε δεν ξέρω, αξίζει πραγματικά να τα περάσεις όλα αυτά για ένα βράδυ ανεμελιάς? Ξανασκέψου το.